Καλησπέρα κύριε Μελετόπουλε. Καλησπέρα κύριε Γιανακόπουλε. Καλησπέρα. Χαίρομαι πολύ που είμαστε πάλι σε αυτή την παρέα. Εντάξει, καλά. Πού θα σας ακούσουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα στους κροατές σας και στους τηλεθεατές σας. Καλησπέρα. Η άλωση της Κωνσταντινούπολεως δεν είναι απλά μια στιγμή της ελληνικής ιστορίας. Είναι η κορύφωση μιας διαχρονικής απειλής εναντίον του ελληνισμού, η οποία εμφανίζεται στο προσκήνιο στα μέσα του 11ου αιώνα, δηλαδή τις δεκαετίες πριν το Magic Earth. Περνάει από την ήττα των Βυζαντινών στρατευμάτων στο Magic Earth, η οποία βασικά οφείλεται στη συνωμοσία του Μιχαήλ Ψελού και της οικογένειας Δούκα εναντίον του Ρωμανού Διογέννη. Όπως ξέρετε, στη μάχη του Magic Earth ο Ρωμανός Διογέννης βρέθηκε περικυκλωμένος από τους Τούρκους, διότι ένα μέρος του στρατού του υπό τον στρατηγό Δούκα εκένασε την περιοχή με σαφή στόχο τη ήττα του Ρωμανού. Επομένως, μετά το Magic Earth έχουμε τη μαζική εισέλευση των Σελτζούκων, συνοδευόμενων από Τουρκομάνους νομάδες, δερβίσιδες, χοντζάδες και τα λοιπά στη Μικρά Ασία. Οι Σελτζούκοι φτάνουν μέχρι τα ακτές του Αιγαίου. Υπάρχει ένα κύμα μαζικού εξισλαμισμού, σφαγών, προσφυγοποίησης. Οι Κομνηνοί που ανεβαίνουν στον χρόνο το 1081 κάνουν ένα είδος απόθυσης των Σελτζούκων στο εσωτερικό της Μικράς Ασίας, ανακτούν τα παραλία. Το 1169 ο Μανουήλ Κομνηνός επιχείρησε να εκδιώξει τους Τούρκους από το εσωτερικό της Μικράς Ασίας. Τα στρατεύματά του εγκλωβίστηκαν σε παγίδα των Σελτζούκων στο Μύριο Κέφαλο. Ο Βυζαντινός στρατός καταστράφηκε και εκεί εμπεδώνεται πλέον η τουρκική παρουσία στο οροπέδιο της Άγκυρας. Έτσι, μετά λοιπόν πάμε στην έλευση το 1310 των Οσμανλίδων, Τουρκών άλλης τουρκικής φυλής, οι οποίοι προωθούνται στα δυτικά της Μικράς Ασίας, στη Βυθινία, και το 1369 περνάνε στην Ευρώπη. Το 1369 περνάνε στην Ευρώπη και το 1453 η άλωση δεν είναι η πρώτη πολιορκία της Κωνσταντινούπολης. Η πρώτη πολιορκία είναι το 1401 από το Βαγιαζίτ Γκιλτιρίμ, αλλά μεσολαβεί η έλευση των Μογγόλων. Επομένως οι Τούρκοι συντρίβονται από τους Μογγόλους στο οροπέδιο της Αγκύρας το καλοκαίρι το 1402. Το Βυζάντιο κερδίζει μισό αιώνα ζωής και καταλήγουμε στην άλωση το 1453. Λοιπόν, η συνέχεια όμως του πράγματος είναι ότι από την άλωση έως σήμερα μένεται αδιάκοπη η ελληνοτουρκική διελκυστίνδα, διότι την άλωση ακολουθούν αιώνες τουρκοκρατίας, κατά τους οποίους καταλαμβάνονται και όσα μέρη του ελληνισμού είχαν μείνει εκτός Οθωμανικής κυριαρχίας, ας πούμε η Κύπρος το 1570, η Κρήτη το 1669, έτσι μόνο τα Επτάνησα δεν ενσωματώθηκαν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Επομένως έχουμε διαδοχικές, ας πούμε, θέλετε, συγκρούσεις. Ταυτόχρονα στις υπόδειλες περιοχές έχουμε συνεχή επαναστατικά κινήματα. Το 1770 είναι το μεγαλύτερο και για να πάμε στο 1821. Αλλά και μετά την απελευθέρωση, το 1830, ακολουθεί ο Κρυμαϊκός πόλεμος 1854, που είναι υπάρχει με τους Τούρκους μια διαρκής αντιπαλότητα, η οποία κορυφώνεται σε στιγμές όπως η άλωση. Η άλωση αναμφισβήτητα είναι το σημαντικότερο γεγονός αυτής της χιλιετούς πορείας, διότι ο ελληνισμός δεν χάνει μόνο την πολιτική του ελευθερία, αλλά ταυτόχρονα, ας πούμε, η άλωση λειτουργεί ως ένα είδος ανοίγματος μιας πόρτας που φέρνει τους Τούρκους στο κέντρο της Ευρώπης. Μην ξεχνάμε ότι έναν αιώνα μετά την άλωση, ούτε έναν αιώνα μετά την άλωση, οι Τούρκοι έφτασαν έξω από τη Βιέννη το 1538. Η άλωση λειτουργήσε όχι μόνο ως καταλυτικό γεγονός της ελληνικής ιστορίας, αλλά και της ευρωπαϊκής. Η Ευρώπη υποτίμησε τις συνέπειες της άλωσης για την ίδια και βεβαίως ήταν σε μια κοινωνική κατάσταση εξασθενημένη, διότι είχε μεσολαβήσει μαύρη πανούκλα του 1348, την οποία δεν είχε συνέλθει ακόμη η Ευρώπη, αλλά και το μένος των Δυτικών εναντίον του Βυζαντίου εμπόδισαν αυτοί οι δύο παράγοντες την
ας πούμε, δραστική, αποφασιστική ενίσχυση των πολιορκημένων Ελλήνων στην Κωνσταντινούπολη. Το αποτέλεσμα ήταν οι Τούρκοι να φτάσουν στο κέντρο της Ευρώπης. Τώρα η άλωση δημιούργησε μια νέα κατάσταση, δηλαδή εγκλώβησε τον ελληνισμό σε μια υπανάψυκτη τριτοκοσμική ασιατική δουλοκτητική δομή. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία είναι ένα κράτος δούλων, όπου μόνος ελεύθερος είναι ο Σουλτάνος. Όλοι οι υπόλοιποι είναι δούλοι του Σουλτάνου. Δεν υπάρχει δίκαιο, δεν υπάρχει αστικό δίκαιο, δεν υπάρχει ποινικό δίκαιο, δεν υπάρχει ας πούμε σταθερό νομοθετικό πλαίσιο. Υπάρχει μόνο η αυθαίρετη και διαρκώς μεταβαλλόμενη βούληση του Σουλτάνου. Η φορολογία απομιζά όλους τους πόρους, δεν υπάρχει χώρος για πρωταρχική συσσόρευση κεφαλαίου, παραγωγικές επενδύσεις. Η Ελλάδα μένει έξω από την αναγέννηση, απέχει από τις φάσεις που οδήγησαν την Ευρώπη από τον σκοτεινό μεσαίωνα στην σημερινή εποχή. Δεν είμαστε εκεί όταν έγινε η αναγέννηση, δεν ήμασταν μαζί με τα άλλα ευρωπαϊκά έθνη την εποχή της βιομηχανικής επανάστασης, δεν ζήσαμε το διαφωτισμό, δεν ζήσαμε τη γαλλική επανάσταση, δεν ζήσαμε την αστικοποίηση. Ήμασταν ένα έθνος χειμαζόμενο και υπνωμένο σε ένα τουρκομογγολικό λιθατό. Αυτό δημιούργησε στην ελληνική κοινωνία δομές καθυστερημένες, τις οποίες τις ζούμε μέχρι σήμερα. Η οικογενειοκρατία, η ενιοκρατία, το πολιτιακό σύστημα, κάνει αυτά όλα τα οποία κάνουν την Ελλάδα να μην είναι μια σύγχρονη δυτική χώρα, οφείλονται στην τουρκοκρατία. Ακόμα και μετά την απελευθέρωση, ένα μεγάλο μέρος του ελληνισμού παρέμεινε υπόδουλο και μην κάναμε τελικώς, δεν ελευθερώθηκε ολόκληρος ο ελληνισμός, ελευθερώθηκε, τοπίστηκε το κέντρο βάρος του ελληνισμού προς τα δυτικά και χάσαμε, αν θέλετε, το σημαντικότερο σημείο του ελληνικού κόσμου, που ήταν η Κωνσταντινούπολη και τα στενά. Θα έλεγα ότι η άλωση δημιούργησε ένα συλλογικό τραύμα το οποίο ουδέποτε ξεπέρασαν οι Έλληνες. Το τραύμα αυτό εκφράστηκε με την μεγάλη ιδέα, η οποία παρήγαγε διαρκώς επαναστάσεις, παρήγαγε τον πόθο της ελευθερίας. Φτάσαμε στο 1821, η μεγάλη ιδέα επεβίωσε διότι δεν είχε επιτευχθεί ο στόχος, δηλαδή το μεγαλύτερο μέρος του ελληνισμού παρέμενε υπόδουλο. Τον 20ο αιώνα η μεγάλη ιδέα παρέμεινε ζωντανή παρά τις διαψεύσεις και τις αποτυχίες. Η άλωση παραμένει μέχρι σήμερα μια ανεπούλωτη πληγή, ένα ανοιχτό ζήτημα, μια εκκρεμότητα στη συνείδηση του ελληνισμού. Παρά το γεγονός ότι η πτώση της πόλεως δεν έχει φωτιστεί όσο θα έπρεπε και δεν διδάσκεται όπως πρέπει στην ελληνική παιδεία, και συνυπολογίζοντας το γεγονός ότι η έννοια της μεγάλης ιδέας αυτή τη στιγμή είτε δεν υπάρχει είτε βρίσκεται σε καταστολή, πώς δικαιολογείται το γεγονός ότι ένα πολύ μεγάλο μέρος των Ελλήνων όταν ακούει την Αγία Σοφιά συγκινείται? Κοιτάξτε, η Κωνσταντινούπολη υπήρξε η πρωτεύουσα του ελληνικού έθνους από το 330 μέχρι το 1821 τουλάχιστον, με την έννοια ότι ακόμη και στην τουρκοκρατία η Κωνσταντινούπολη ήταν σε μεγάλο βαθμό μια ελληνική πόλη. Υπάρχουν περίοδοι που οι Έλληνες είναι περισσότερο από τους Τούρκους στην ίδια την Οθωμανική Κωνσταντινούπολη. Εκεί είναι η Ιεράρχη του Πατριαρχείου, εκεί είναι, ας πούμε, το σημείο αναφοράς των υποδούλων Ελλήνων, δηλαδή όχι μόνο τα 1100 χρόνια του Βυζαντίου, αλλά και τα άλλα 400 της τουρκοκρατίας, δηλαδή 1500 χρόνια. Η Κωνσταντινούπολη είναι η πρωτεύουσα του ελληνικού έθνους. Είναι πολύ μεγάλη η διάρκεια για να μπορέσει αυτό να ξεριζωθεί. Μην ξεχνάτε ότι μέχρι το τέλος του 19ου αιώνα οι τιμές των οικοπαίδων στην Αθήνα παρέμεναν χαμηλές, διότι όλοι περίμεναν ότι θα πάρουμε την πόλη και θα μετακομίσει εκεί όλη η ελληνική ηθήνουσα τάξη, η ηγεσία κτλ. Είδατε, ας πούμε, αυτό που έγινε στην Αγία Σοφία, δηλαδή με τη μετατροπή της τζαμία από τον Ερντογάν, ότι υπήρξαν αντιδράσεις σε επίπεδο κοινωνίας, όχι σε επίπεδο πολιτικού συστήματος τόσο μεγάλες, αλλά σε επίπεδο κοινωνίας ήταν πολύ μεγάλη η αντίδραση και απλά δεν εκφράστηκε σε επίπεδο διπλωματικό στο βαθμό που θα αντιστοιχούσε την ελληνική συνείδηση.
Η Αγία Σοφία είναι η μεγαλύτερη χριστιανική εκκλησία στον κόσμο, όπως ξέρετε μεγαλύτερη από τον Άγιο Πέτρο. Εκεί είναι η έδρα του Πατριαρχείου. Ο Πατριάρχης είναι ένα είδος θρησκευτικού εθνάρχη των Ελλήνων. Δεν είναι η Κωνσταντινούπολη κάτι που δεν μας αφορά. Οι δε Τούρκοι με αυτή τη στάση τους, που κάθε χρόνο εορτάζουν την άλωση με διάφορες κίτς, ας πούμε, κακόγουστες τελετές κτλ., δείχνουν ότι έχουν απόλυτη συνείδηση ότι αυτή η πόλη δεν είναι δική τους. Ότι είναι επίλυδες, εισβολείς, μετανάστες, κατακτητές. Δεν είναι ούτε αυτοί τη δημιούργησαν την πόλη αυτή, ούτε αυτοί τη λάμπερναν, ούτε αυτοί την ανέδειξαν στη βασιλίδα των πόλεων. Το γνωρίζουν όπως και εμείς γνωρίζουμε ότι αυτή η πόλη υπήρξε δικό μας δημιούργημα. Μια τελευταία ερώτηση από εμένα και δεν ξέρω αν έχει κάτι και ο αγαπητός Θεόδωρος. Ναι. Γιατί όταν λέμε τη λέξη Βυζάντιο το μυαλό μας πάει στον Κωνσταντίνο τον Παλαιολόγο, ενώ η βασιλεία του Κωνσταντίνου του Παλαιολόγου δεν ήταν η πιο ακμάζουσα, δεν ήταν η κορυφαία στιγμή του Βυζαντίου. Τι ψυχισμός είναι αυτός? Θα σας πω γιατί. Ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος δεν ήταν κάποια μεγαλοφία στρατιωτική ή πολιτική. Ανέλαβε δε την αυτοκρατορία σε αρκετά μεγάλη ηλικία, με 50. Ήταν όμως ένας άνθρωπος που είχε πλήρη συνείδηση του ιστορικού του πεπρωμένου και του ρόλου του. Δηλαδή όταν ορκίστηκε στο Μιστρά το 1449 αυτοκράτορας και από εκεί έφυγε και πήγε στην Κωνσταντινούπολη, έχοντας ήδη στεφθεί, είναι ο μόνος αυτοκράτορας που δεν εστέφθη στην Αγία Σοφία. Ήξερε ποια είναι η κράτη. Και ήξερε ότι η μοίρα του ήταν μία και μοναδική. Να θυσιαστεί για την πατρίδα του, ώστε να μην εξευτελιστεί το ελληνικό έθνος παραδιδόμενο αμαχητή στους Τούρκους. Ώστε η θυσία του να εμπεδοθεί ως υποθήκη για την απελευθέρωση του γένους όταν θα ερχόταν αυτή τη στιγμή. Τα ήξερε όλα αυτά. Γι' αυτό και είπε, έδωσε αυτή τη μεγαλειώδη απάντηση στο Μωάμεθ, όταν του πρότεινε ο Μωάμεθ να του παραδώσει ειρηνικά την Κωνσταντινούπολη και να φύγει σαν να μην τρέχει τίποτα. Και του απάντησε την πόλη, σι δούνε ούκε μόνεστην. Δηλαδή δεν είναι δικιά μου, δεν είναι δικαίωμά μου να σου παραδώσω την πόλη. Η πόλη δεν παραδέχεται, η πόλη πέφτει. Αυτό λοιπόν το μακροϊστορικό αποτέλεσμα της θυσίας του Κωνσταντίνου φαίνεται πολύ καλά σε αυτά που είπε ο Κολοκοτρώνης στο Λόρδο Χάμιλτον στο τέλος του 22, στον Άθλιο. Το ρώτησε ο Χάμιλτον, εσείς ποιοι είστε? Και του είπε ο Κολοκοτρώνης, είμαι η στρατιώτη του βασιλέως μας. Και του λέει ο Χάμιλτον, ποιος είναι ο βασιλεύς σας? Και απαντάει ο Κολοκοτρώνης, ο βασιλεύς μας σκοτώθη και εμείς οι κλέφτες είμαστε η παντοτινή φρουρά του. Δηλαδή η συνέχεια από τον Παλαιολόγο στον Κολοκοτρώνη εξηγεί την επανάσταση. Εξηγεί την αδιαλαξία του ελληνισμού έναντι της δουλείας. Εξηγεί την επιμονή με την οποία οι Έλληνες επεδίωξαν και τελικώς επέτυχαν να ελευθερωθούν και συνέχεια να διαλύσουν και την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Δεν δέχτηκαν ποτέ οι Έλληνες την Οθωμανική κυριαρχία ως νόμιμη και φυσιολογική κατάσταση ακριβώς λόγω της θυσίας του Παλαιολόγου. Γι' αυτό είχε ταυτίσει το Βυζάντιο με αυτόν τον σπουδαίο άνθρωπο, διότι σε αυτόν οφείλεται η εθνική συνείδηση και το θεμέλιο της ανεξαρτησίας μας σήμερα. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο, Θεόδωρε, εσύ? Θοδωρή, νομίζω ότι μας έχει καλύψει απολύτως ο κ. Καθηγητής. Ήταν ευτυχία να τον έχουμε κοντά μας σήμερα, γιατί μας έχει δώσει ακριβώς τις κοινωνικές και εθνικές διαστάσεις και το ιστορικό πλαίσιο μέσα στο οποίο εξελίχθηκαν τα γεγονότα τα οποία και εμείς θυμούμε μέσα από την εκπομπή μας. Ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος με τη θυσία του νομιμοποίησε στο έθνος την αναγκαιότητα της αντίστασης, της επανάστασης. Θα πω ότι το πολιτικό σύστημα δεν έχει αναγνωρίσει αυτόν τον ρόλο στον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο. Να μου επιτρέψετε να κάνω μια καταληκτήρια τελευταία παρατήρηση για να συνδέσουμε την ιστορία με το σήμερα. Για να είμαστε βέβαια δίκαιοι, υπάρχει μια πολύ μεγάλη πίεση στην Τουρκία. Το ελληνικό πολιτικό σύστημα δεν έχει ακόμα κινηθεί σε μια κατεύθυνση συνθηκολόγησης, εκχώρησης κυριαρχικών δικαιωμάτων κτλ. Πλανάται όμως στην ατμόσφαιρα μια, αν θέλετε, υπόνοια, μήπως η πολύ μεγάλη πίεση των Τούρκων, τον μπούλινγκ που κάνουν οι Τούρκοι στην Ελλάδα, μήπως οδηγήσει το πολιτικό σύστημα σε ένα είδος, ας πούμε, pack deal με τους Τούρκους,
το οποίο συμπεριλαμβάνει ενδεχομένως την αποστρατικοποίηση των νησιών του Αιγαίου κτλ. Η εκτίμηση δική μου είναι ότι κάτι τέτοιο είναι από πολύ δύσκολο έως εντελώς αδύνατο, διότι ούτε νομικά, ούτε συνταγματικά, ούτε από πλευράς διεθνούς δικαίου, ούτε πολιτικά δεν μπορεί να σταθεί κάτι τέτοιο. Νομίζω ότι οι Τούρκοι μπουλοφάρουν, προσπαθούν να μας τρομοκρατήσουν. Δεν νομίζω ότι οι Τούρκοι θα τολμήσουν να κάνουν κάτι περισσότερο. Φοβούνται, διότι το ελληνικό πολεμικό ναυτικό και η ελληνική πολεμική αεροπορία είναι πανίσχυρα. Μπλοφάρουν όπως κάνουν πάντα οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι σε όλη τους την πορεία χτυπούσαν όταν έβρισκαν ανοιχτές θύρες. Δεν υπάρχουν ανοιχτές θύρες σήμερα. Και εν πάση περιπτώσει, η ελληνική κοινωνία θα πρέπει να είναι συσπηρωμένη γύρω από την πλήρη άρνηση συζήτησης για τα ελληνικά κυριαρχικά δικαιώματα. Αυτό πρέπει να είναι κοινός τόπος, κοινή γραμμή όλων μας, κομμάτων, πολιτικών, αναλυτών, πανεπιστημιακών, δημοσιογράφων, εκπαιδευτικών, γεωργών, αγροτών, εργατών, σύμπαντος του ελληνικού λαού, ότι εμείς έχουμε το κράτος μας, δεν πρόκειται να παραδώσουμε σπιθαμία από αυτό το κράτος και όποιος θέλει να πάρει κάτι πρέπει να παραβιάσει στο διεθνές δίκαιο και να αντιμετωπίσει την ισχυρή ελληνική απάντηση. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και εγγραφή στο κανάλι. Για να λαμβάνετε πρώτοι τις ειδοποιήσεις για νέα βίντεο, πατήστε και το καμπανάκι. Σας ευχαριστούμε θερμώς για την υποστήριξη.